Εγώ γεννήθηκα και μεγάλωσα στο κάτω Μεσόγειο. Θυμάμαι όλα τα σπίτια που βλέπεις σήμερα να είναι ρηπομένα και πεσμένα, κατοικούνται όλα. Η ιστορία του χωριού κάτω ξεκινάει από την ελληνική περίοδο. Οι πρώτοι κάτοικοι, σύμφωνα με τα στοιχεία, πρέπει να ήταν από ένα χωριό που υπήρχε, τώρα δεν υπάρχει, απέναντι ακριβώς την Ιππίζιδο, περιοχή της Μουρνές. Από εκεί λοιπόν κατέβηκαν με κίνητρο τους μήλους. Φτιάχτηκαν οι μήλοι, οι οποίοι οπωσδήποτε φτιάχνονται στην παραποτάμια περιοχή, με αγωγούς από πολύ μακριά, σχεδόν από 1 χιλιόμετρο, ερχόταν το νερό στον ένα μήλο, από εκεί πήγαινε στον άλλο, στον τρίτο και συνεχίζονταν αυτή η κατάσταση. Εμάς ποτέ δεν είναι το χωριό, ήταν πιο προοδευτικό επειδή είχε πολλούς πόρους. Και οι μήλοι είχαν αξία τότε, διότι ερχόταν από τα άλλα χωριά και αλέθανε, κάνανε. Ήταν τα νερά που είχαμε, τα νερά και αυτά μας βοηθούσαν. Ήταν κάπου 5 μήλοι. Πάνω από τους μήλους άρχισε να αναπτύσσεται το χωριό. Χτίσανε τα πρώτα σπίτια και άρχισε από εκεί και πάνω, ακριβώς πάνω από το ποτάμι ήταν οι μήλοι και πάνω από τους μήλους άρχισε να αναπτύσσεται το χωριό. Γι' αυτό και τα πρώτα σπίτια φαίνονται από την ότι ήταν τα πρώτα σπίτια αυτά πάνω από τους μήλους. Συνέχεια λοιπόν άρχισε να χτίσει και να φτάσει μέχρι επάνω που ήταν το δημοτικό σχολείο που ήταν. Αναπτύχθηκαν μεγάλες δραστηριότητες για την εποχή εκείνη. Μπορώ να σας πω ότι ήταν ένα βιομηχανικό χωριό της εποχής εκείνης, πριν από την προβιομηχανική περίοδο ουσιαστικά. Παράλληλα όμως οι Μητσορμιανοί ανέπτυξαν, επειδή οι συνθήκες και οι πρώτες ύλες υπήρχαν άφθονες στο παραποτάμια βλάστηση, μυρτιές, ιτιές, ελιγές, όλα αυτά. Ναι, υπήρχαν τα καλάμια όλα, οι καλαμιώνες, χρησιμοποίησαν οι τότε κάτοικοι για να αναπτύξουν την γαλακτοτεχνική. Όλοι πλέκανε στο κάτω χώρο και από εκεί έβγαλαν το ψωμάκι τους. Παράλληλα οι ελιές, ας πούμε, όλα αυτά, οι ρασοφάμπρικες που εκείνη την εποχή ήταν όλοι οι βοσκοί, οι ζευγάδες, οι χωριανοί, δεν υπήρχε το νάιλον με τα προστασίες από το νερό, ήταν τα λεγόμενα ράσα. Έπρεπε λοιπόν αυτά να υφαθούν με μαλλί στον αργαλιό της εποχής εκείνης και από εκεί και πέρα πρέπει να πάνε στη ρασοφάμπρικα να γίνει η μεταποίησή του σε ράσο, ας πούμε, ή τις κουβέρτες που κάνανε οι γυναίκες έπρεπε να περάσουν από την αεροτριβή, από τη ρασοφάμπρικα. Οι βενγέρες, οι οποίες ήταν παράλληλα και εργασία, δηλαδή δεν υπήρχε τηλεόραση βέβαια, δεν υπήρχε, οπότε οι μεν άντρες πηγαίνουν στα καφενεία και οι γυναίκες συμμαζεύονται στα σπίτια, άλλοι είχε να κλώσει.
άλλη είχε να πλέξει, άλλη είχε να καθαρίσει το σιτάρι της, ξέρω εγώ, τις σταφίδες της, τα σίκα, ξέρω εγώ κλπ. Τις δουλειές, ας πούμε, της καθημερινότητας. Είχανε μαλλιά, τα πλένανε, τα ξένανε, εκλώθαμενε και ύστερα είχαν τελάρα και κάνανε υφαντά. Ήτανε οι βεγγέρες τα λεγόμενα ξαστουριά, δηλαδή η πρώτη ύλη το μαλλί, έτσι από τα πρόβατα που κουρεύανε. Τα πλένανε λοιπόν στον ποταμό, τα στεγνώνανε, μετά έπρεπε να το ξάνουνε το μαλλί. Κάνανε λοιπόν κάθε σπίτι, έλεγε ότι εγώ αύριο θα κάνω ξαστουριό σπίτι μου. Καλούσε λοιπόν τις γυναίκες του χωριού, μαζευόντουσαν στο σπίτι το βράδυ, με το μεζέ τους, ξέρω εγώ κλπ, με το λίχνο και ξένανε το μαλλί. Για να, από εκεί και πέρα, γιατί ήταν πολύ δύσκολο μια οικογένεια μόνη της να τα ξάνει όλα. Κάνανε λοιπόν τις συγκεντρώσεις, σήμερα κάνανε το ξαστουριό το δικό μου, αύριο κάνανε τις τάδε γυναίκες, την άλλη μέρα τις τάδε. Πηγαίνανε στα σπίτια. Σήμερα θα πάνε στο δικό μου, αύριο θα πάμε στη γειτόνισσα, πιο πέρα-πέρα, να ξένομαι ή να κλώθομαι. Και είχανε κάτι. Είμαστε 15-20 γυναίκες και μια θελάσει το ένα ή σταφύλια ή κανένα γλυκό, ντόψιο γλυκό, πώς να το πω. Πέρασε ο δρόμος από εδώ, ο οποίος έγινε γύρω στο 1930, 28 με 30 έγινε ο δρόμος. Πριν να γίνει όμως ο δρόμος, όλοι οι κάτοικοι της Ανατολικής Επαρχίας, δηλαδή από Σπίνικο μέσα μέχρι Αγία Γαλήνη, για να πάνε στο Ρέθμο πηγαίνανε με τα γαϊδούρια, με τα μουλάρια. Οπότε εδώ ήταν το μεσοστράτη τροποντινά. Έπρεπε να καθίσουν να ξεκουραστούν και υπήρχε το λεγόμενο χάνι. Δηλαδή εκεί θα κατεβαίνουν να πάνε, να σταματήσουν τα ζώα τους, να κοιμηθούν ενδεχομένως εγώ και είχε γίνει ένα χάνι. Και ανοιχτήκαν και οι επιχείρησεις εδώ πάνω. Η μια πίσω στην άλλη. Ήταν τότε το χάνι που περνούσε ο Άγιος Βασίλης και εντάξει, σταματούσαν εκεί στο. Μετά ανοίξανε το χαρτιάδικο μαλλιό, ξέρεις τώρα, τα καφενεία, ο παππούς, ο συγχωρεμένος, κουντουράκης, πολλά καφενεία, κάπου 7 καφενεία. Ερχότανε λοιπόν εδώ, έφτιαχνε ένα καινούριο σπίτι, εγκατέλειπε το παλιό. Με αποτέλεσμα να παραμείνουν ένα-ένα σιγά σιγά, άρχισαν μετά εδώ οι δραστηριότητες των εποχών της βιομηχανικής περίοδου, τα μαγαζιά, ξέρω εγώ, όπως είπε ο Χαριλιάνος, ο φούρνος, το μπενζινάδικο, το ένα το άλλο, όλα αυτά λοιπόν. Η εξυπηρέτηση δηλαδή, γιατί ο δρόμος για να πηγαίνει το αυτοκίνητο κάτω, ανοίχθηκε πολύ τελευταία και πάλι δεν εξυπηρετούσε, έπρεπε να πάει δηλαδή μέχρι τη Βρύση. Από εκεί και κάτω δεν μπορούσε μέσα στα στενά του χωριού. Οι τελευταίοι πότε ερημώθηκε τελείως το χωριό κάτω? Οι τελευταίοι κάτοικοι φύγανε το 1996, μεταξύ αυτών ήταν και εγώ. Είναι απλή ζωή, δεν είχε άγχος τώρα. Πως ήταν πιο καλά τότε, γιατί ούτε αρρωστούσαν οι ανθρώποι, τώρα όλο αρρώστιες όλο. Τρώγαμε τα αγνά φαγητά, τα χωριάτικα που λένε, ούτε κρέτα πολλά, ούτε μόνο πόρτα, αρρώστρια και τίποτα άλλο.